Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε στο καινούριο μας βίντεο στο κανάλι Panos Fishing Team. Σήμερα πάμε για casting με καινούριο καλάμι, το Shimano, το Sonara, το Axe Surf, με ένα μηχανισμό 9000 με μια πολύ ωραία μπετονιά. Θα πάρουμε το δόλωμα που θα χρησιμοποιήσουμε, θα είναι μεγάλο μονοδόλι και στα δύο καλάμια. Δεν θα έχω μεγάλη ποικιλία και θα προσπαθήσουμε να στοχεύσουμε ένα μεγάλο ψάρι ή ίσως και περισσότερα. Θα πάμε πάλι στο σημείο που ήμασταν και την προηγούμενη φορά και ελπίζουμε να τσιμπήσει κάτι. Ταυτόχρονα, ίσως ο αδερφός μας θα κάνει πάλι καλαμάρια, μπας και βγάλει τίποτα πάλι. Επειδή όπως είδατε και στο προηγούμενο επεισόδιο, είχε βγάλει 3 πολύ ωραία καλαμάρια και πολύ νόστιμα. Οπότε θα σας δούμε εκεί πέρα. Τέλος πάντων, βλέπουμε. Και άμα δεν το είδατε το προηγούμενο βίντεο, πηγαίνετε να το δείτε τώρα. Τέλος πάντων, σας κλείνω επειδή είμαστε στο δρόμο, θα ανοίξω κάμερα σε λίγο. Λοιπόν, παιδιά, ήρθαμε στο σημείο. Έχουμε καινούριο stand, μεγαλύτερο, πιο ωραίο. Ας το στήσουμε και να σας δείξω πώς στείνουμε τα καλάμια και πώς θα κάνουμε τις βολές. Και να σας δείξω και το μονοδολάκι μας. Βλέπετε μεγάλη διαφορά στο μέγεθος. Πολύ ωραίο, αν με ρωτάτε. Το βαρύδιο εδώ για το βάρος. Στήσουμε τώρα εδώ το σκάφο. Θα ανοίγουμε αυτά. Κατά τη γνώμη μου λίγο μικρά για τόσο μεγάλο stand, αλλά δεν πειράζει. Παίρνουμε το βαρύδι, το βάρος στην ουσία που μας εδώ πέρα. Από διάφορα πράγματα, πέτρες, τσουκάλια. Ωραία, τέλεια. Τέλεια. Έλα Άγγελα, από εδώ δείξα. Ας φτιάξουμε τα καλάμια, να σας δείξω και το νέο μου καλάμι. Πρόκειται, όπως σας είπα και πριν, για το Sonara Shimano Axe Surf, ένα καλάμι surf casting. Για το παράμαλό μας έχω ετοιμάσει ένα παράμαλο 1 μέτρου περίπου, τόσο μεγάλο. 30 νούμερο. Έχω βάλει εδώ καλά το αγκιστρί τώρα, έτσι. Και το έχω ετοιμάσει από το σπίτι το παράμαλο. Αυτούς έχει μπλέξει εδώ μισό. Ωραία, μην βγήκε. Εσείς τώρα, άμα έχει εμένα δεν τραυματίστηκε πολύ, οπότε δεν κινδυνεύουμε, οπότε δεν μας ανησυχεί και τόσο. Θα σηκώσουμε το καλάμι. Μέγεθος 4-20. Μεγάλο καλάμι για surf casting. Θα ξανανοίξω κάτι. Όχι, όλα καλά. Μηχανισμό 9000 και ας δολώσουμε. Σας είπα, έχω μόνο δόλι, όχι το εισαγωγής, το φρέσκο. Το περάσουμε για να βάλουμε ίσως κάτι μεγάλο με το καλό. Ό,τι πρέπει είναι αυτό εδώ. Βελόνα έξω. Τώρα θα σας δείξω πως το περνάμε. Από το γυαλιστερό δεν είπε να το περάσουμε? Ναι. Ωραία. Από το γυαλιστερό εδώ πέρα. Από το κεφάλι. Εδώ, ωραία. Παίρνω και περνάω. Το βγάλω λίγο πιο νωρίς από το κεφάλι, ώστε να μπορέσει να μείνει ζωντανό και να κουνιάται στο βυθό. Περάσω εδώ. Θέλεις λίγη βοήθεια? Όχι, το
Το βρήκα τελικά, το έμαθα πως γίνεται. Σκατά. Δεν πειράζει, συμβαίνει αυτό. Λογικά το σκότωσα. Ζωντανό νεκρό τώρα. Η δολοσιά μας έγινε. Κοιτάξτε εδώ τι ωραία δολοσιά. Το αφήνουμε έξω το αγκίστριο ώστε να μπορέσει να πιαστεί το ψάρι αν τσιμπήσει. Και ας ρίξουμε αυτό. Σήμερα τσιπούρες με το καλό. Και θα κάνει ο Άγγελος και λίγο έγκυο όπως σας είπα. Λοιπόν, ελαστικό νήμα δεν θα βάλω, διότι πιστεύω ότι το ελαστικό νήμα ξέρουμε για πρώτη φορά αυτό το καλάμι και ας κάνουμε μια καλή βολή. Ακριβώς εδώ. Σε αυτά τα μέρη δεν θέλουμε ιδιαίτερα μακρινές πολλές, διότι τα ψάρια, πόσο έχω δει και έχω μάθει σε αυτά τα ψαρέματα εδώ, βρίσκονται κοντά. Έχουμε αέρα, νοτιά άμα δεν κάνω λάθος, και στο νοτιά βγαίνουν έτσι συνήθως. Λοιπόν, ας φέρουμε τώρα το μυρωδάκι. Άγγελε, θα σου πω ότι δεν θα κάνεις κάθομαι με τα μυρωδάκι, επειδή θα βάλω τα ακριβά τα μυρωδάκια. Οκ, κανόνισε. Αν το πάρουμε καλά, μόνο αν το πάρουμε καλά. Όχι, και αν το πάρει καλά θα πας να το βγάλεις. Ναι, εννοώ, αν το πάρει καλά, εντάξει, δεν αγχωνόμαστε να το χάσουμε. Να το και τέλος. Όχι, Βεβαίως. αυτό έτοιμο. Πάμε να δολώσουμε και το άλλο καλάμι. Πρόκειται για το πρέτσιο το ροκ. Πολύ ωραίο καλάμι. Να το δείξω και αυτό και να το στήσω. Ναι, βεβαίως. Ναι. Ναι. Okay, απλά... Μπορώ, αλλά τραυματιστική μπετονιά, μην το κάνεις έτσι ρε. Τώρα εμένα αναγκαστικά θα το κόψουμε μάλλον. Όχι, κάτσε. Γιατί η μπετονιά έγινε, αν δείτε, δεν μπορείτε να δείτε. Κάτσε να το στάρω, Άγγελε. Μπορώ να το στήσω εγώ, παρακαλώ. Κάτσε να το δω, μια χαρά είσαι και σέλα. Καλά είναι, εντάξει. Οκ, για πάρε κάμερα. Κάτσε να σας δείξω και σένα. Για δείξε μας το καλάμι. Περιμένετε, ανοίγουμε πρώτα μηχανισμό. Είναι το καλάμι της Πρέτζιο το ροκ, να ξέρετε. Είναι πολύ καλό καλάμι για μένα προσωπικά, γιατί μου έχει κάνει... Ο Άγγελος έχει βάλει ένα μηχανισμό 6.000. Τι μάρκα είναι, Άγγελε? Πρέτζιο, δεν θυμάμαι. Το Σόρα. Πολύ καλός. Το μηχανισμό. Ναι, ναι. Το καλάμι είναι Πρέτζιο, το ξέρεις. Ναι. Κάτσε εδώ πέρα, φτιάξω το εδώ πέρα. Η μπετονιά έχει γίνει έτσι. Κάτσε. Φτιάξω το λίγο. Να στρίψω λίγο τα δακτυλίδια. Ωραίος. Και λοιπόν, στήσε με το καλαμάκι. Να σου το δολώσω εγώ. Να δοκιμάσω. Ξέρεις τι, δεν είμαι σίγουρος. Να στο δολώσω εγώ καλύτερα, λέω εγώ. Εγώ λέω να στο δολώσω εγώ, δεν ξέρω τι λες. Βλέπουμε. Οκ. Λοιπόν, τα καλάμια στήθηκαν, μαϊμουδάκια έχουν μπει και απλά περιμένουμε. Ίσως πιάσουμε κάποιο ψάρι κατά τη νύχτα, αυτό ελπίζω, τη νύχτα βγαίνουν μεγάλες τσιπούρες. Οι βολές δεν ήταν ιδιαίτερα καλές λόγω του αέρα και σε έχω surf casting, δεν μπόρεσα να κάνω για κάποιο λόγο μακρινή βολή. Μάλλον ήθελα πιο πολύ να την κάνω κοντινή, ώστε επειδή σε αυτό το μέρος εγώ ξέρω ότι τα ψάρια είναι κοντά και πιστεύω σε καμιά ώρα θα αρχίσει η δράση στην ουσία. Έχουμε σειρώμενη αρματοσιά. Στη σειρώμενη αρματοσιά τα φρένα μας θέλουμε να είναι σχετικά λιμένα και όταν τσιμπάει το ψάρι να τα σφίξουμε ώστε να μπορέσει με αποτέλεσμα να μπορέσουμε να το καρφώσουμε. Σφίξαμε λοιπόν εδώ τα φρένα του καλαμιού. Θα σφίξουμε λίγο ακόμα. Ωραία. Αυτό είναι ό,τι πρέπει. Ανεβάζουμε πάνω το μαϊμουδάκι. Ό,τι πρέπει, ωραία. Και θα σας ανοίξω η κάμερα. Ο Άγγελος ήδη ξεκίνησε εκεί πέρα το egging να βγάλει κανένα καλαμάρι, αλλά έχει πολύ αέρα. Και είναι γεμάτο μέδουσες. Κάτσε να σας δείξω. Δεν ξέρω αν φαίνονται, αλλά είναι γεμάτο όμως. Να τα βλέπετε, είναι γεμάτο μέδουσες.
Γεμάτο. Αυτό δεν μας επηρεάζει το ψάρεμα μας, μην ανησυχείτε γι' αυτό, να μην ανησυχούμε. Ανοίγω την κάμερα όταν συμβεί κάτι. Γεια σας. Ναι. Παιδιά, καλαμάρι. Απίστευτο. Άγγελε, φέρ την από όχι επειδή είναι σχετικά μεγάλο, ναι. Yep. Λοιπόν, όπα. Έλα, βάλ το μέσα. Ούπα. Ωραίο καλαμάρι. Ωραίο σοφεδόν. Να δείξω στα παιδιά. Λοιπόν, μάγκες. Κρατάω νομίζω να... Καλαμάρα special. Κοίτα να δεις που τελικά υπάρχουν και καλαμάρια στις μέρες μας. Και εσύ μου λέγεις δεν έχει καλαμάρια. Έπρεπε να πάρω και εγώ το καλά μου. Χαίρεσαι μας μωρέ που δεν έχει καλαμάρια. Λοιπόν, παιδιά, sorry που έκλεισαμε λίγο την κάμερα, αλλά έχουμε εδώ πέρα ένα πολύ ωραίο καλαμάρι. Μισό κιλό. Να, ίσως λίγο μικρότερο, αλλά πολύ καλό. Ας το σκοτώσουμε. Γιατί Όχι, δεν χρειάζεται. Πώς σκοτώνουμε καλαμάρια. Χέρι εδώ. Όχι, λάθος το κάνεις. Για δείξε εσύ, Κράτα Άγγελε. να δείξεις τα παιδιά. Επειδή εγώ το κάνω. Κοίτα, βαράς εδώ. Λεύκανε, πέθανε, είδατε. Τέλος πάντων, παιδιά, ένα ωραιότατο καλαμάρι. Θα σας δούμε στο επόμενο. Ωραία θα πάει αυτή η βραδιά. Λοιπόν, παιδιά, σουφιά εδώ πέρα. Ελάτε να δείτε τώρα πώς τη πιάνουμε. Να φέρω απόχη. Μικρή είναι, πιάστηκε. Ορίστε. Άι γαμώ. Έλα. Μπράβο Ματέο. Κολυμπούσε στην επιφάνεια. Κολυμπούσε στην επιφάνεια. Την είδα εγώ στην επιφάνεια που κολυμπούσε. Λέω τι σκατουλάκι είναι αυτό. Και λέω jackpot, ορίστε. Περνάω εκεί πέρα την καλαμαριέρα. Με το που το είδε πήγε και τσίμπησε. Ούτε που το σκέφτηκε. Λοιπόν, αυτή είναι μια πολύ ωραία βραδιά. Αυτή εδώ πέρα η σουπίτσα. Πολύ καλό μέγεθος. Σουπιά. Ναι, πολύ ωραίο μέγεθος. Καλά, η καλαμαριέρα έγινε, να μην πούμε τώρα τι έγινε. Κι άλλη είναι αυτή εκεί. Όχι, εντάξει, πολλά ζητάω. Okay. Σε πια στην επιφάνεια την είδα να κολυμπούσε, να κυνηγούσε. Ρίχνω καλαμαριέρα και πιάστηκε. Τέλος πάντων, αυτά. Θα σας δω στο επόμενο. Λίγο να τη δείξουμε, να τη ζυγίσουμε κιόλας. Ψεκάζει τώρα αυτή. Να τη ζυγίσουμε μπροστά σας. Ρε μη μου λες τέτοια, συγχύστηκα τώρα πάλι. Τι πράγμα. Ήθελα να τη βγάλω εγώ. Ηρέμησε ρε Άγγελε, σου λέω, ψάριψες εσύ και μου λες όχι. Καλά, Λοιπόν, τέλος το πάντων, κλείνω το βίντεο. Όχι, μην κλείσεις, να δείξουμε λίγο να τη ζυγίσουμε Α. μπροστά τους. Οκ. Έχουμε και λέει. Ωραία βραδιά σήμερα, παιδιά. Το Κάτσε, Παναγιώτη, το πήρε και εσύ απλά το μάγκωσες. Το πήρα από τα πλάγια και εγώ τη γράπωσα. Τραβάς ακόμη, Ναι ρε. Ναι, ωραία. Καλά, να μην μιλήσουμε τώρα πως την έκανε την καλαμαριέρα, εντάξει. Κάτσε να την καθαρίσω. Να σας δείξω πως βγάζουμε από τη μιζέρια σουπιές. Όχι, ας τη σου πια τώρα. Θα γίνεις χάλια. Όχι, απ' την δεν είναι καλά είναι. Λοιπόν, τη βλέπετε γίνεις τη σου... χάλια. Κράτα, Θα δεν γίνεις πειράζει. χάλια, όχι, Δεν θέλω να θα τη γίνω σκοτώσω. ρε. Δεν θέλω να τη σκοτώσω. Καλά. Βαριά σου πια όμως, Για να δούμε. Ζυγαριά. Μην δείχνεις το πάτωμα έτσι χωρίς λόγο, δείχνε εμένα, ναι. Ναι. Να μαθαίνεις να γίνεις καλός κάμεραμαν. Το κρεμάμε στη ζυγαριά μας. Και ανάβουμε. Μισό, να το κρεμάσω. Ωραία, έγινε αυτό. Ωραία. Για να το ζυγίσω. Δεν το ζυγίζει για κάψε εγώ. Κάτσε. 52 γραμμάρια. Πολύ καλή. Πάρα πολύ καλή. Μια χαρά. Κλείνω. Καλαμάρι και σοφιά μέχρι στιγμής, παιδιά. Κλείνω. Ναι. Στο επόμενο θα σας δω. Λοιπόν, παιδιά, αυτό εδώ πέρα ήταν το βίντεο. Μαζέψαμε, φεύγουμε. Πάμε σπίτι τώρα. Ήταν έτσι μια μέτρια προς κακιά ψαριά. Για τσιπούρες ήρθαμε, ένα καλαμάρι και μια τσουπιά βγάλαμε. Κακά δεν πήγαμε. Ίσα ίσα είχα βγάλει και μια τσουπιά με τα χέρια τις προάλλες. Τώρα αυτό το έκανα shorts, αλλά δεν ήθελα να το ανεβάσω τελικά. Και αυτά από μένα. Ήταν μια ωραία βραδιά. Υπήρχαν τσιμπιές, απλά τα ψάρια πιθανότατα ήταν μικρά και δεν πιανόντουσαν. Δηλαδή τσίμπαγαν, έκανα γράπωμα και δεν πιανόντουσαν. Τέλος πάντων ήταν. Θα σας δώσω το επόμενο ψάρεμα, το οποίο λογικά θα αργήσει επειδή ξεκινάνε εξετάσεις τη Τρίτη.
Μείνετε συντονισμένοι και για περισσότερα κάντε μια εγγραφή και ένα like σε αυτό το βίντεο. Σας ευχαριστώ για όλα. Σας βλέπω στο επόμενο. Γεια σας και αυτά. Γεια σας.